Πώς όμως επιλέγουμε το πρόγραμμα δικτυακού marketing με το οποίο θα ασχοληθούμε? Θέλω εδώ να σταθώ σε τρεις βασικούς για μένα κανόνες, σε τρία σημεία, τα οποία πιστεύω είναι τα πιο σημαντικά όσον αφορά την επιλογή μας όταν θέλουμε να ασχοληθούμε με κάποιο αντικείμενο ή με κάποια εταιρεία. Το πρώτο απ' όλα είναι σαφώς το σύστημα, το επιχειρηματικό μοντέλο να είναι νόμιμο. Όταν λέω νόμιμο εννοώ να μην είναι κάποιο σύστημα από αυτά που λένε Ponzi ή σύστημα το οποίο δηλαδή απλά πληρώνεις χρήματα και δεν υπάρχει κάποιο προϊόν το οποίο μπορεί να απευθύνεται κυρίως σε καταναλωτές. Δηλαδή αν η επιχείρησή σου, αν τα έσοδα της επιχείρησής σου δεν απευθύνονται κυρίως σε καταναλωτές, δηλαδή δεν προέρχονται κυρίως από καταναλωτές, αλλά αντίθετα στηρίζονται ή η υπόσχεση κέρδους στηρίζεται στο να εγγράφει συνέχεια καινούργια μέλη, τότε αυτό μπορεί να πληρώνει για κάποιο χρονικό διάστημα, αλλά μετά θα καταρρεύσει και επίσης θα καταρρεύσει και η δική σου υπόλοιψη, τόσο στα μάτια των συνεργατών σου, των φίλων σου, της οικογένειάς σου ή οπουδήποτε αλλού. Άρα το πρώτο και σημαντικότερο είναι να βρούμε ένα πρόγραμμα το οποίο μας εκφράζει και έχει να κάνει με πώληση κάποιου προϊόντος ή υπηρεσίας. Κάτι το οποίο μπορεί δηλαδή ο πελάτης μπορεί να έχει όφελος από αυτό και όχι μόνο στην πληρωμή μιας συνδρομής για να μπορείς να βγάζεις τα χρήματα. Δηλαδή να πληρώνεις συνδρομή για να μπορείς να είσαι σε θέση να κερδίζεις τα έσοδα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στην εποχή, στην τεχνολογικά μάλλον προηγμένη εποχή που ζούμε με το ίντερνετ, το οποίο μπορεί να έχεις πελάτες από όλο τον κόσμο. Βέβαια αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρχει και το ανάλογο προϊόν το οποίο θα μπορεί να διατεθεί ανάλογα σε όλο τον κόσμο. Το δεύτερο στοιχείο μετά την νομιμότητα, το πιο σημαντικό δηλαδή μετά την νομιμότητα, είναι η εταιρεία στην οποία πρόκειται να μπεις, η οποία σε ενδιαφέρει, να έχει άριστο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Δεν μας κάνει τίποτα να γραφτούμε σε μια εταιρεία, σε ένα πρόγραμμα, αν από εκεί και πέρα είμαστε μόνοι μας. Αν δηλαδή δεν υπάρχει ένα καθορισμένο πλαίσιο τόσο από την εταιρεία όσο και από τους αναδόχους για το πώς θα φτάσεις στα μέγιστα δυνατά αποτελέσματα που μπορεί να σου προσφέρει. Γιατί κάθε προϊόν μπορείς να το πουλήσεις, κάθε υπηρεσία μπορείς να την πουλήσεις, αρκεί να ξέρεις. Αλλά το πώς θα την πουλήσεις με το μέγιστο δυνατό όφελος θα πρέπει να αναφέρεται ρητά από την εκπαίδευση της εταιρείας. Τόσο και από τον άνθρωπο ο οποίος σε σύστησε σε αυτή την πρόταση, που σημαίνει ότι δεν γίνεται να μην εμπιστεύεσαι εσύ τον άνθρωπο ή αυτός απλά να σε βλέπει σαν χρήματα. Θα πρέπει να σου παρέχει όλη τη δυνατή εκπαίδευση την οποία μπορεί να σου παρέχει για το αντικείμενο για το οποίο ασχολείσαι. Και βέβαια το τρίτο και πολύ σημαντικό είναι ότι μην ξεκινάτε τίποτα αν έχετε μοναδικό γνώμονα τα χρήματα. Αυτό είναι κάτι εφήμερο. Τα χρήματα είναι κάτι εφήμερο. Είναι κάτι που ρέει συνέχεια. Δεν είναι κάτι στατικό. Βέβαια με όλες τις νόμιμες εταιρείες μπορείς να έχεις κέρδος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Είτε πουλάς σαπούνια είτε πουλάς αέρα κοπανιστό, μπορείς να έχεις κέρδος. Δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι η πολιτική της εταιρείας, το προϊόν να σε εκφράζει πάνω απ' όλα. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο θα έκανες ούτως ή άλλως. Αν έχεις αυτή τη στιγμή 1 εκατομμύριο στην άκρη να ξεκινήσει μια δική σου εταιρεία, θα το έκανες αυτό το οποίο βρήκες σήμερα σαν επιλογή δικτυακού marketing? Θα σε εκφράζει ή είναι κάτι εντελώς έξω από τη φύση σου? Αν είναι κάτι έξω εντελώς από τη φύση σου, δεν πρόκειται να έχεις αποτελέσματα. Μακροχρόνια τουλάχιστον δεν πρόκειται να ασχοληθείς σοβαρά. Οπότε να είναι κάτι που σε εκφράζει, να είναι κάτι που θα έκανες ούτως ή άλλως, γιατί τα χρήματα, σας λέω, μπορείτε να τα βγάλετε με
χιλιάδες, εκατοντάδες, εκατομμύρια τρόπους. Το θέμα δεν είναι να επικεντρωθεί κανείς μόνο στο κέρδος από τα χρήματα. Το θέμα, όπως είπα, είναι να επικεντρωθεί και στην εκπαίδευση και στις γνώσεις και στις εμπειρίες που μπορεί κάποιος να αποκομίσει ασχολούμενος με μια δική του επιχείρηση. Και σε αυτή την περίπτωση με την επιχείρηση μιας εταιρείας δικτυακού μάρκετινγκ. Οπότε δείτε αυτά τα τρία σημεία αν ισχύουν σε κάτι καινούριο το οποίο πάτε να ξεκινήσετε, και αν κάποιο από αυτά είναι όχι, θα πρέπει να σκεφτείτε αρκετά.